Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 13 Ιουλίου του 2024. Είμαστε 2 μέρες πριν το προδοτικό πραξικόπημα, την επέτειο δηλαδή το 1974, και 7 μέρες πριν την εισβολή. Να υπενθυμίσω και πάλι ότι την 5η 18 Ιουλίου, ώρα 20.00, 8 το βράδυ δηλαδή, 5η 18 Ιουλίου, ώρα 20.00, 8 το βράδυ, διοργανώνουμε η κίνηση πολιτών Συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, και η Εύξενος Λέσχη Αθηνών διοργανώνουμε εκδήλωση για την εισβολή, τη συνεχιζόμενη κατοχή, να δούμε το ιστορικό, τις προοπτικές. Πραγματικά οι ομιλητές είναι διακεκριμένες προσωπικότητες με εμπειρίες και γνώσεις για το θέμα. Ξεκινώ τιμής ένεκεν από τον κύριο Κολοκασίδη, φιλοξενούμενος από την Κύπρο. Μπορείτε να μπείτε και να διαβάσετε στο διαδίκτυο το βιογραφικό του. Ο άνθρωπος είναι ένας ακέραιος νομικός, ήταν υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας, δεν ανήκει σε κόμμα, εξ όσων γνωρίζω, είναι ανεξάρτητος, άρα είναι μια ανεξάρτητη και αξιόπιστη φωνή, να την ακούσουμε. Χρειαζόμαστε τη φωνή από την Κύπρο. Στη συνέχεια, να πάμε με αλφαβητική σειρά, ο κύριος Γεώργιος Αϊφαντής, με τον οποίο κάναμε μια εκπομπή στην Αυτεμπορική και είπε εκπληκτικά πράγματα για την Κύπρο. Θα μας αναπτύξει και αυτός την εμπειρία του μέσα από το Υπουργείο Εξωτερικών για το Κυπριακό. Μετά είναι ο κύριος Σταύρος Περβενάς, αντινάβαρχος, πρόεδρος, νομίζω ότι είναι πρόεδρος της Ένωσης Αποστράτων του Πολεμικού Ναυτικού, ένας άνθρωπος με εμπειρία στο πολεμικό ναυτικό αλλά και ευγένεια, είναι ένας ευγενέστατος, διαθέτει μια αστική ευγένεια, δεν τη διαθέτουμε όλοι αυτή, τι να κάνουμε παιδιά, ο κύριος αυτός την έχει, αλλά το κυριότερο, ήταν ύπαρχος στο ένα από τα δύο υποβρύχια, τα οποία πήραν αποστολή να βυθίσουν τον αποβατικό στόλο και τα τουρκικά πολεμικά που συμμετείχαν στην αποβατική επιχείρηση, και ο κύριος Αραπάκης, για λόγους που ο ίδιος γνωρίζει, τα γύριζε πίσω. Θα μας μεταδώσει τις εμπειρίες του δηλαδή, και μετά είναι ο κύριος Λεωνίδας Χρυσανθόπουλος, πρέσβης επιτιμή, όπως και ο κύριος Αϊφαντής, πρέσβης επιτιμή, υπηρετούσε στο προξενείο στο Τορόντο του Καναδά το 1974 ως ακόλουθος, και έχει ένα πραγματικά πολύ αξιόλογο αρχείο με το πώς μετέδιδαν τα της εισβολής τα αμερικανο-καναδικά μέσα ενημέρωσης της εποχής εκείνης. Ο Χάρης Πασβαντίδης, αντιπρόεδρος της Ευξήνου Λέσχης Αθηνών, θα συντονίσει, άνθρωπος με μεγάλη εμπειρία και γνώση και σπουδές καλές, και αυτός που έχετε στην οθόνη σας θα κάνει και ένα χαιρετισμό, γιατί θεωρώ ότι ήταν αρκετοί, δεν μπορούμε να κουράζουμε τον κόσμο, εγώ απλά θα κάνω ένα χαιρετισμό. Λοιπόν, αυτά. Η είσοδος είναι ελεύθερη, ο χώρος είναι καταπληκτικός, είναι αύλιος χώρος κάτω από την Ακρόπολη, Ψαρομιλίγκου 27-29, κεραμικός, είναι όμορος του αρχαιολογικού χώρου του κεραμικού. Καταπληκτικός χώρος, θα έχει δροσιά, μην φοβηθείτε τη ζέστη, να έρθετε. Πρέπει να δείξουμε με την παρουσία μας ότι, όπως ο Ερντογάν δήλωσε ότι είναι αλληλέγγυος με την Ελλάδα, θα έρθω σε αυτό, ότι είμαστε όχι αλληλέγγυοι, ότι η Κύπρος δεν κοίται μακράν, αλλά είναι μέσα στην καρδιά μας, μέσα στις ψυχές μας. Να πάω κατευθείαν τώρα στο θέμα με την αλληλεγγύη. Ξέρετε, σήμερα ήρθε εδώ ένας παλιός δημοσιογράφος, είναι 88 ετών, δεν θέλω να πω το όνομά του τώρα. Ο πατέρας του ήταν και αυτός δημοσιογράφος, με αριθμό μητρώου 2, όταν ξεκίνησε η ΕΣΥΑ, 2 ο πατέρας του, κατάγεται από τα Καλάβρητα, πρόγονός του συμμετείχε στην Επανάσταση του 1821 με 99
οπλίτες συν ο ίδιος 100 από το χωριό των Ζαΐμιδων, από την Κερπινή Καλαβρίτων. Ήρθε εδώ λοιπόν και μου είπε, τον ρώτησα πώς πάει η δημοσιογραφία και μου είπε ότι εμείς για να γίνουμε δημοσιογράφοι ήμασταν επί 15 χρόνια δόκιμοι δημοσιογράφοι, για να γίνουμε λέει δημοσιογράφοι, στην ΕΣΥΑ εννοεί, και ότι έπρεπε να ξέρουμε 3 γλώσσες, την αρχαΐζουσα, την αρχαία κοινή και τον Μανώλη Τριανταφυλλίδη. Την καθαρεύουσα, όχι, την αρχαΐζουσα, την καθαρεύουσα και την δημοτική του Μανώλη Τριανταφυλλίδη. Έπρεπε, λέει, δίναμε εξετάσεις για αυτά και μετά περνούσαμε. Σήμερα δεν ξέρουν γράμματα τα παιδιά και μπαίνει και το ζήτημα της ηθικής υπόστασης. Αλλά άμα δεν ξέρεις γράμματα τώρα, τα άλλα είναι... Τον ρώτησα λοιπόν, συγγνώμη, είπε ο Ερντογάν ότι εμείς θα συνεχίσουμε να δείχνουμε την αλληλεγγύη μας στην Ελλάδα. Αυτή τη λέξη δεν άκουσα κανέναν, μα κανέναν να την κρίνει. Τι αλληλεγγύη δείχνει ο Ερντογάν στην Ελλάδα? Τι είμαστε, αναξιοπαθούντες και χρειαζόμαστε την ελεημοσύνη του Ερντογάν? Γιατί λοιπόν ένας, ακούστε, αυτή η κατάσταση η χώρα θα στουκάρει. Χρησιμοποιώ μια λέξη που δεν είναι ελληνική, αλλά είναι ίσως ηχοποίητη. Η χώρα θα στουκάρει. Αν δεν υπάρχει δημοσιογραφία, λέει ο ίδιος, ήμουνα πόσα 50 χρόνια δημοσιογράφος, δεν πέρασα ποτέ την πόρτα κανενός κόμματος. Διότι ο δημοσιογράφος δεν μπορεί να είναι φερέφωρο κανενός. Είναι αυτεξούσιος, ούτε καν δεσμεύεται από το ίδιο μέσο που υπηρετεί και γράφει, πρέπει να έχει ελεύθερη βούληση και έκφραση. Εδώ λοιπόν ο Ερντογάν παρουσίασε, ο ίδιος ζήτησε την συνάντηση, μας παρουσίασε και ως αναξιοπαθούντες, πως δεν χάιδεψε το Μητσοτάκη από πάνω να πει καημένο μου παιδί, έχεις την αλληλεγγύη μου, άντε μη στεναχωριέσαι. Μόνον αυτό που δεν έκανε. Γιατί λοιπόν ένας δεν το έκρινε αυτό? Να σας πω γιατί. Για τον ίδιο λόγο, τώρα διαβάζω ότι στις 15 του μηνός, Δευτέρα δηλαδή, ο Γεραπετρίτης θα ενημερώσει, λέει, για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής στα κόμματα, τους αρχηγούς και τους εκπροσώπους αυτούς που είναι υπεύθυνοι για την εξωτερική πολιτική. Να σας ρωτήσω κάτι, γιατί τα κόμματα της αντιπολίτευσης μπορεί να έχουν χαοτικές διαφορές, οι δεξιοί, οι λαϊκιστές όπως λένε, οι ακροαριστεροί, οι αριστεροί, χαοτικές διαφορές? Γιατί δεν ενώνονται σε ένα πράγμα, να απαιτήσουν, να επισκεφτούν, γιατί όχι, να επισκεφτούν ακόμα και αποθήκες πυρομαχικών και να ρωτήσουν τι ημέρες αγώνα προβλέπεται από τα σχέδια να έχουμε πυρομαχικά, πόσων ημερών αγώνα και πόσους έχουμε τώρα. Και τι θα πει πλεονάζον υλικό, δηλαδή τι είναι η Ελλάδα, αφού δεν έχει βιομηχανία, είχε συμπληρώσει τους προβλεπόμενους φόρτους και τι, έπαιρνε μετά παραπάνω, γιατί θα τους κάνουμε τι κόλπα είναι αυτά? Γιατί αφήνετε, εννοώ η αντιπολίτευση, γιατί αφήνετε, ποιος είναι ο ρόλος σας? Ο ρόλος σας είναι, γι' αυτό σας πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος αδρά. Ποιος είναι ο ρόλος σας? Να ρίχνετε άσφαιρα, πολιτικά εννοώ. Γιατί λοιπόν δεν απαιτείτε από το Γεραπετρίτη τη Δευτέρα, έλα εδώ ρε μάγκα, πού στέλνεις, τι στέλνεις? Εδώ και τώρα θέλουμε να κάνουμε έλεγχο. Τι θα πει? Τι θα πει αν ενωθούν όλοι και το ΚΚΕ που συνήθως ακολουθεί δικιά του γραμμή? Γιατί όλοι μαζί μια γραμμή. Τι στέλνετε, θέλουμε να γνωρίζουμε. Έχει η Ελλάδα αμυντική βιομηχανία? Πώς θα τα αναπληρώσεις αυτά, έστω και τα λιγμένα? Από τη στιγμή που δεν έχεις πάρει άλλα, τα λιγμένα που είπε ο κ. Μητσοτάκης, είναι αλήθεια αυτό, και κάποιοι λένε μα πώς, εντάξει, ό,τι δεν ξέρετε παιδιά δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε όλα. Τα πυρομαχικά που λήγουν για να καταστραφούν πρέπει να πληρώσεις πολλά λεφτά και συνήθως δεν υπήρχε στην Ελλάδα, στη Βουλγαρία τα στέλναμε. Αφήστε τώρα, είναι μεγάλη δαπάνη. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν δεν τα αντικαταστήσεις δεν τα καταστρέφεις. Δεν τα καταστρέφεις, τα κρατάς. Πώς τα στέλνεις στην Ουκρανία? Και να το ξαναπώ, τι είναι η Ουκρανία? Είναι της κάπας μας μανίκι, όπως είναι στα χωριά μας? Από πού και ως πού? Τι κόλπα είναι αυτά?
Αποδυναμώνουμε την εθνική άμυνα της Ελλάδας για να βοηθήσουμε την Ουκρανία. Πού τα είδατε αυτά? Πώς ονομάζεται αυτό? Και γιατί το επιτρέπει η αξιωματική αντιπολίτευση? Πραγματικά θα τρελάνετε τον κόσμο. Καταστρέφετε τη χώρα όπως την καταστρέφετε δεκαετίες τώρα. Πώς έφτασε η χώρα από τη δεκαετία του 70 που είχε σχεδόν ελάχιστο εξωτερικό χρέος να είμαστε σήμερα πρωταθλητές? Ποιος την κατέστρεψε? Μόνα τους γίνανε αυτά? Συνεχίζετε και τώρα να την καταστρέφετε με αυτά που κάνετε. Άκουσε και να στέλνεις πυρομαχικά από τα νησιά στην Ουκρανία. Ντροπή σας. Και να αφήνετε την Κύπρο απροστάτευτη στις ορδές του Ατήλα. Θα δείτε παρακάτω τι θα γίνει στις 20 του μηνός. Πηγαίνουμε εμείς ξεβράκωτοι, μεταφορικά, και να δείτε πώς θα κατεβεί ο Ερντογάν. Και δεν αντέχω πια την προπαγάνδα. Οι Αλβανοί έδωσαν 5 μέρες άδεια στον Μπελέρη. Και έδωσαν γιατί καταλαβαίνουν άλλο να εκτίθεσαι στην Ελλάδα που μας έχουν το χεριού τους, το απέδειξαν, και άλλο να εκτίθεσαι στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο. Έδωσαν λοιπόν 5 μέρες άδεια. Θα είναι τη Δευτέρα εδώ, θα μιλήσει θα έρθει από την Αλβανία στο αεροδρόμιο και από εκεί θα πάει στην πτήση για Στρασβούργο. Και εκεί θα τον περιμένουν οι τηλεοράσεις, θα πει κάποια λόγια. Άκου, τώρα το παρουσιάζουν ως επιτυχία της ελληνικής διπλωματίας. Ξέρετε ποιοι? Τα θερέφωνα του Μαξίμου. Δεν υπάρχει ντροπή σε αυτή τη χώρα. Δεν υπάρχει ντροπή σε αυτή τη χώρα. Επειδή μίλησε ο Γεραπετρίτης με τον Υπουργό Εξωτερικών στην Ουάσιγκτον της Αλβανίας, τώρα Μα είμαστε με τα καλά μας? Άμα σε άκουγαν, γιατί να μην σε ακούσουν για το Δήμο Χιμάρας και να σε ακούσουν για το Στρασβούργο? Δεν υπάρχει ντροπή λοιπόν στη δημοσιογραφία. Είναι πλέον στα τάρταρα. Σέρνονται στη λάσπη. Δυστυχώς, και αναφέρομαι σε αυτούς που κάνουν πολιτικό ρεπορτάζ και δεν σέβονται τον εαυτό τους βασικά, αλλά και εμάς που περιμένουμε να μάθουμε την αλήθεια. 5 μέρες λοιπόν θα πάρει άδεια αυτός, ο Μπελέρες, θα πάει, θα ορκιστεί και θα ξαναγυρίσει στα αλβανικά κάτεργα. Τα σύγχρονα σπάς, πώς το λέγανε, σπάτς. Και ενώ εμείς δίνουμε πλεονασματικά και κάνουμε επιτροπές επί επιτροπών, ΚΑΚ, ΜΑΚ, δεν ξέρω πώς τα λένε αυτά. Μανούλες ήταν οι Πασόκες αυτά να κάνουν οργανισμούς με τα αρκτικόλεξα, τώρα έκανε και ο Δένδιας ένα για τα οπλικά και ένα στο ΓΕΘΑ. Οι Βούλγαροι αντί να κάνουν επιτροπές εγκαινιάζουν εργοστάσιο παραγωγής τεθωρακισμένων οχημάτων στον πύργο του Ευξήνου Πόντου με τροποποιημένο βουλγαριστή Μπουργκάζ. Πύργος είναι το όνομά του, ελληνικότατος πύργος ήταν, έγινε βουλγάρικος, τι να κάνουμε, μετά την Ανατολική Ρωμιλία εκεί ήρθαν τα πάνω κάτω. Λοιπόν, ο πρόεδρος της Βουλγαρίας Ρούμεν Ράντεφ επισκέφθηκε το υποανέγερση εργοστάσιο κατασκευής τεθωρακισμένων οχημάτων της International Armored Group στον πύργο του Ευξήνου Πόντου. Ο Ράντεφ και η σύζυγό του, Νεσισλάβα Ράντεβα, έγιναν δεκτοί από τον ιδρυτή και ιδιοκτήτη της εταιρείας, Αντών Στέφοφ, ο οποίος τους ενημέρωσε για τα σχέδια και τις ευκαιρίες της επένδυσης. Ανέφερε προχθές ο εκπρόσωπος της Βουλγαρικής Προεδρίας. Θα κατασκευάζει το εργοστάσιο διαφόρους τύπους τεθωρακισμένων οχημάτων, αλλά και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Και θα οικονομήσουν τώρα από τους πολέμους όπως τους ανοίγουν, θα δείτε παρακάτω. Σας έχω άλλη έκπληξη γιατί γίνονται οι πόλεμοι. Εντάξει, γιατί ορισμένοι στη σωστή πλευρά της ιστορίας, να μην πω πού είμαστε. Εντάξει, θα δείτε μετά. Διάβασα ένα εκπληκτικό άρθρο που είναι στο Πολίτικο και αφορά μια κίνηση που κάνει ο Όρμπαν να δημιουργήσει τη δικιά του πολιτική ομάδα στο Ευρωκοινοβούλιο με τον τίτλο «Πατριώτες για την Ευρώπη». Και τι λέει το Πολίτικο? Ότι στην ουσία σε αυτήν την ομάδα συμμετέχουν ευρωβουλευτές οι οποίοι προέρχονται από χώρες που αποτελούσαν μέρος
της δυναστείας των Αμπσβούργων και μετέπειτα της αυτοκρατορίας της Αυστρο-Ουγγαρίας. Οι Αμπσβούργοι είναι μια δυναστεία, ήταν μια δυναστεία. Είναι γιατί ζει ακόμα ένας, τον έχει κάπου εκεί η εφεδρεία ο Ορμπάν. Ξεκίνησαν από το 1200 μέχρι το 1918 που διαλύθηκε η Αυστρο-Ουγγαρία, ήταν η δυναστεία των Αμπσβούργων. Και μάλιστα λέγεται ότι διαλύθηκε λόγω των αιμομιξιών, δηλαδή δεν έπαιρναν απ' έξω, μεταξύ τους παντρευόταν και αυτό οδήγησε στον εκφυλισμό, εντάξει, της δυναστείας. Τώρα λοιπόν λέει ότι ότι θα κάνει ισχυρή ομάδα, συμμετέχουν και οι Γάλλοι, 30 ευρωβουλευτές από τη Γαλλία, θα δούμε από την Ουγγαρία, από την Αυστρία, από τη Σλοβενία νομίζω, και ακολουθούν κι άλλοι, και λέει ότι τελικά αυτό που επιδιώκει ο Όρμπαν είναι η ανασύσταση πολιτικό τρόπο στο Ευρωκοινοβούλιο της δυναστείας των Αμπσβούργων. Έχει αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα το άρθρο. Έχουμε τους πατριώτες για την Ευρώπη, έχει ενταχθεί το Εθνικό Μέτωπο της Γαλλίας, η Λέγκα της Ιταλίας, και προσπαθούν να εντάξουν στην ομάδα τους ευρωβουλευτές από την αντίστοιχων κομμάτων δεξιών από τη Σλοβενία και τη Σλοβακία και από την Τσεχία και Αυστρία, Βοημία, Ουγγαρία. Βοημία ήταν περιοχές των εδαφών των πρώην Αμπσβούργων. Στην ουσία λοιπόν αυτοί όλοι τα κόμματα αυτά έχουν τη δική τους άποψη για την Ευρώπη, τη δική τους άποψη για τον πόλεμο, τη δική τους άποψη για την Ρωσία, και θεωρείται ότι με αυτόν τον τρόπο θα αποδυναμωθεί το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και θα δημιουργηθεί μια ισχυρή πολιτική δύναμη. Μένα δεν με νοιάζουν τα ευρωπαϊκά λαϊκά κόμματα ούτε η πολιτική δύναμη. Με ενδιαφέρει το εξής. Σας είπα πριν από λίγες μέρες, και ούτε με νοιάζει ούτε ισχυρογνώμων, θεωρώ ότι δεν είμαι τώρα, γιατί μην κάνω περιγράφη τον εαυτό μου, αλλά είπα μια ιδέα, να γίνει ένα φόρουμ ακαδημαϊκών, Ελλάδα, Αλβανία, Ιταλία, για το πώς θα μπορούσαν να συνεργαστούν στο μέλλον σε περίπτωση που διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουμε ένα νέο κόσμο πολυπολικό, και σε ό,τι μας αφορά, για να αποφύγουμε να ενταχθούμε στον πόλο της Τουρκίας, πόρου θα ενταχθούμε άμα διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν πρέπει να δουλεύουμε πάνω σε εναλλακτικά σενάρια. Και τι κάνει τώρα ο Ορμπάν? Γιατί ενώνει τις χώρες που προήλθαν, ευρωβουλευτές από χώρες που προήλθαν από την αυτοκρατορία της Αυστρο-Ουγγαρίας και των Αμπσβούργων? Γιατί τους ενώνει? Γιατί κάτι βλέπουν κι αυτοί. Ή μπορεί κάπου να προσδοκούν, ή μπορεί να θέλουν να οδηγήσουν οι ίδιοι τα πράγματα. Δεν μας νοιάζει. Το θέμα είναι ότι πηγαίνουμε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Θα δείτε παρακάτω τι λέει ο Ερντογάν, ότι θέλει να γίνει μέλος στην Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, γιατί να ξεφύγει από τη μέγενη του ΝΑΤΟ και της Ευρώπης που του λένε να εκδημοκρατιστείς και να γνωρίσεις τους Κούρδους. Για να μην το κάνει αυτό θα πάει με εκείνους. Αυτό όμως θα τον βοηθήσει να γίνει ένας πόλος, αν φύγει. Ένας πόλος αυτόνομος, έτσι. Παντουρκισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός. Η Ελλάδα πού θα πάει? Οι Βούλγαροι μπορούν να κολλήσουν στους Σλάβους, στους Ρώσους. Οι Σέρβοι το ίδιο. Οι Σκοπιανοί το ίδιο. Οι Αλβανοί πού θα πάνε? Μόνοι τους είναι. Είμαστε Αλβανοί και Έλληνες ανάδελφα έθνη. Και αν δεν ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να κρύψουμε την αδυναμία μας αυτή την ιδιαιτερότητά μας που δεν έχουμε να ακουμπήσουμε πουθενά, τότε θα μας χορεύουν στο ταψί και τους Αλβανούς όσοι θέλουν και εμάς όσοι θέλουν. Και για την Ιταλία σας είπα ότι επειδή υπάρχει η ελληνορωμαϊκή περίοδος που συνυπήρχαμε, ίσως με προβλήματα, αλλά συνυπήρχαμε, πάνω σε αυτό είπα την ιδέα. Εν πάση περιπτώσει, αν έχετε άλλες ιδέες, πέστε τις. Ορίστε λοιπόν, κάποιοι συσσωματώνονται. Εντάξει, ο Φίτσο αυτός της Σλοβακίας είπε, ζηλεύω, λέει, τον Όρμπαν που πήγε στη Μόσχα, μακάρι να μπορούσα να πάω κι εγώ. Εντάξει, έρχονται
ο ένας κοντά στον άλλον. Πριν περάσω στο δεύτερο θέμα που αφορά την Μεγαλόνισσο, την Κύπρο, κάποιος έβαλε ένα σχόλιο στο Twitter, στο λογαριασμό μου, και είπε ότι αυτή τη στιγμή τουρκικά αλλιευτικά ψαρεύουν 3,5 μίλια από τη Σύφνο. Τι σημαίνει αυτό? Στα χωρικά ύδατα της Σύφνου. Να σας πω κάτι, πάλι τα κόμματα. Πάλι τα κόμματα. Τώρα ένας πολίτης το παρακολουθείς, αυτό μπορείς να το παρακολουθήσεις με το Marine Traffic νομίζω. Γιατί λοιπόν τα κόμματα τόσα λεφτά παίρνουν από τους φορολογούμενους, δεν έχουν έναν άνθρωπο να τα παρακολουθεί αυτά? Παρακολουθεί εάν ψαρεύουν οι Τούρκοι σε ελληνικά χωρικά ύδατα και να παίρνει εκείνη τη στιγμή τηλέφωνο το κόμμα, τον υπουργό, να μην σας πω και το λιμενάρχη. Τι έγινε ρε φίλε? Εκεί ο άλλος ψαρεύει μέσα στα χωράφια σου και εσύ τι κάνεις εκεί? Γιατί δεν τον συλλαμβάνεις? Όχι να τον διώξεις, όχι, να τον συλλάβεις, διότι μπαίνει και κλέβει αλλιευτικό πλούτο από εθνικά χωρικά ύδατα. Γιατί δεν το κάνετε? Γιατί ραστώνει λεφτά, μπαίνουν κάποτε ο Νίκος Βαφιάδης, όχι ο Νικόλας Βαφιάδης στο Αντένα, ένας άλλος που ήταν δημοσιογράφος στην Καθημερινή, μπήκε και έκανε ένα ρεπορτάζ στη Βουλή και το δημοσίευσε στην Καθημερινή. Αυτό ήταν και το τέλος του. Απελήθη και τι έλεγε? Ότι η Βουλή είναι ένας τόπος εκμαυλισμού των πάντων. Όποιος μπαίνει εκεί μέσα είναι ένας άλλος κόσμος, ξεκομμένος από την ελληνική κοινωνία, ξεκομμένος από τα πραγματικά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας, και εκεί μέσα, καταλήγοντας, κόρακας κοράκου μάτι δεν βγάζει. Η αντιπολίτευση γίνεται για τα μάτια του κόσμου, όχι επί της ουσίας όπως αυτό που πρότεινα ή όπως το άλλο. Πόσες ημέρες, πόσα πυρομαχικά, για πόσες ημέρες αγώνα έχετε κύριοι? Εδώ και τώρα θέλουμε να κάνουμε έλεγχο. Τι θα σας πούν? Θα αρνηθούν? Είναι απόρριτο? Είναι απόρριτο να στέλνεις, να τα βλέπουν όλοι οι Ροδίτες, ότι στέλνεις τα πυρομαχικά στους Ουκρανούς? Στην Κοζάνη που πήραν πάνω από 10 άτομα, 15 άτομα. Φορτώνουν, λέει, αυτοκίνητα με βουλγαρικές πινακίδες, ξένες πινακίδες. Φορτώνουν μέρες ολόκληρες από τις αποθήκες που βρίσκονται εκεί, να μην λέμε και πού τώρα. Από παντού. Πάμε τώρα στη μαρτυρική Μεγαλόνισσο. Εκεί προχθές η Ολγκίν, την ημέρα που ήταν να παραδώσει την έκθεσή της για την εξάμηνη και πλέον εντολή που είχε πάρει από το Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ να ασχοληθεί με το Κυπριακό για να δει πώς είναι δυνατόν να αρχίσει ένας νέος κύκλος διαπραγματεύσεων, είδαμε, έκανε και ένα κείμενο 850 λέξεων πόσο, και λέει εκεί ούτε λίγο ούτε πολύ ότι η νευροεπιστήμικα, να σας πω τώρα τι ακριβώς λέει, όπως μας έγραψε στην ανοιχτή επιστολή που μας έστειλε η κυρία Ολγκίν, οι γνώσεις στην νευροεπιστήμη υποδηλώνουν ότι ο εγκέφαλος αντιλαμβάνεται την πραγματικότητα συγχωνεύοντας πεποιθήσεις του παρελθόντος με νέες εμπειρίες. Λέει, συγχωνεύοντας πεποιθήσεις του παρελθόντος με νέες εμπειρίες. Στην ουσία ήθελε να πει ότι το παρελθόν, αυτά που συνέβαιναν στο παρελθόν, δεν επιτρέπουν να δούμε με καθαρό μάτι τα καινούργια πράγματα. Κατηγορεί πιο πολύ τους Ελληνοκύπριους. Σου λέει, δεν παραδέχεστε τώρα, παιδιά, επειδή σας έγινε αυτό που έγινε τότε, δεν παραδέχεστε, ελάτε, γίνετε πιο συνεργάσιμοι κτλ. Και εδώ λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, είναι πολύ απλό αυτό, κατανοητό, αλλά χρειάζεται φιλελεύθερο. Αλλά χρειάζεται λίγη εμβάθυνση για να καταλάβουμε αν αυτό ισχύει μόνο στις διαπροσωπικές σχέσεις, στις ερωτικές, στις κοινωνικές, στις συγγενικές. Γιατί στη δική μας περίπτωση, στο Κυπριακό, οι πεποιθήσεις του παρελθόντος είναι ακριβώς οι ίδιες με τις νέες εμπειρίες. Και όταν ο εγκέφαλος αντιλαμβάνεται την πραγματικότητα, δεν κάνει καμία συγχώνευση. Απλώς αντιλαμβάνεται την πραγματικότητα που υπάρχει, αν θέλει να την αντιληφθεί. Διότι έχουμε και πολλούς εγκεφάλους, τους οποίους συνάντησε η Ολγκίν και άντλησε από αυτούς φαιά ουσία, όπου βρήκε, γιατί πολλοί είναι κούφια τα κεφάλια τους, που δεν θέλουν να αντιληφθούν την πραγματικότητα και συγχωνεύουν τις πεποιθήσεις του παρελθόντος με φαντασιώσεις αντί με νέες εμπειρίες. Είναι τραγικοί εγκέφαλοι, αλλά υπάρχουν.
Χωρίς την παρεμβολή φαντασιώσεων, λοιπόν, οι νέες εμπειρίες οι οποίες συγχωνεύονται με πεποιθήσεις του παρελθόντος εντοπίζονται με τον πιο παραστατικό τρόπο στην ανακοίνωση του Υπουργείου Άμυνας της Τουρκίας και ίσως για τις 20 του μηνός και ίσως κάποιος από το Προεδρικό να τη στείλει στην κυρία Ολγίν να την περάσει από τις γνώσεις της νευροεπιστήμης. Ας σας πω εγώ τι λέει. Τη μετάφρασα πριν από λίγο. Καταρχάς αναφέρεται, λέει ότι οι τουρκικές άνοπλες δυνάμεις συνεχίζουν να συμβάλλουν στην περιφερειακή και παγκόσμια ειρήνη και σταθερότητα και να προστατεύουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια και ουράνια πατρίδα μας, μέσω της καταπολέμησης της τρομοκρατίας και της ασφάλειας των συνόρων. Προστατεύουν τη γαλάζια πατρίδα στα πλαίσια της ασφάλειας των συνόρων. Ο υπουργός μας, ο οποίος δέχτηκε τον πρέσβη του Νίγερα στην Άγκυρα στις 5 Ιουλίου, συνόδευσε τον πρόεδρό μας στη Σύνοδο Κορυφής Αρχηγών Κρατών και Κυβερνήσεων του ΝΑΤΟ στην Ουάσιγκτον. Στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής, ο υπουργός μας παρακολουθεί τις διμερείς και διαντιπροσωπιακές συναντήσεις του Προέδρου μας, πραγματοποιεί συναντήσεις με τους υπουργούς άμυνας ορισμένων συμμαχικών και εταιρικών χωρών και συμμετέχει σε διάφορα φόρουμ και συνεδριάσεις. Από την άλλη πλευρά, κρατηθείτε στο πλαίσιο του Σχεδίου Εφαρμογής Μέτρων Οικοδόμησης Εμπιστοσύνης 2024 μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας, ο διοικητής του ναυτικού μας, του τουρκικού πολεμικού ναυτικού δηλαδή, αντινάβαρχος Καντήρ Γιλντής, επισκέφτηκε τον διοικητή του ελληνικού πολεμικού ναυτικού στις 8-9 Ιουλίου. Ήρθε εδώ και αντάλλαξαν θηρεούς. Ο διοικητής του στόλου λοιπόν, με τον διοικητή στόλου τον δικό μας νομίζω βρέθηκαν. Και αντάλλαξαν θηρεούς. Θα δω παρακάτω, δείτε τι λέει ένας Έλληνας από την Κύπρο. Εν τω μεταξύ πάμε τώρα στο ζουμί για να τονίσουμε το νόημα και τη σημασία της ειρηνευτικής επιχείρησης στην Κύπρο, έτσι ονομάζουν τον Ατήλα, την 50η επέτειο της οποίας θα γιορτάσουμε με μεγάλη υπερηφάνεια και για να γιορτάσουμε την επιτυχία της επιχείρησης που έφερε την ειρήνη στο νησί με ευρεία συμμετοχή, θα παρουσιαστούν ο Υπουργός, οι αρχές της Τουρκικής Δημοκρατίας, ο Υπουργός Άμυνας, οι αρχές σε συντονισμό με το Υπουργείο και τις αρχές της Τουρκικής Δημοκρατίας του ψευδοκράτους, θα παρουσιαστούν οι ηρωικοί μας βετεράνοι της Κύπρου και οι συγγενείς τους. Θα γίνουν, καλά πρόεδρος Δημοκρατίας έχουμε, ποιοι άλλοι θα πάνε έτσι. Θα γίνουν, προσέξτε τι θα κάνουν κάτω. Επίσημες τελετές, πορείες μνήμης και μαρτυρικές επισκέψεις. Επίσκεψη στο λιμάνι του αεροπλανοφόρου Ανατολού και παρέλαση στη θάλασσα με 50 πλοία πολεμικά. Η ομάδα επιδείξεων της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας θα κάνει επιδείξεις πάνω από τον αέριο χώρο των κατεχομένων. Θα γίνουν 50 βολές πυροβολικού. Θα δοθούν συναυλίες με τη συμμετοχή διάσημων καλλιτεχνών. Θα γίνει σεμινάριο, συνέδριο και συμπόσιο για την επιχείρηση της εισβολής. Προγραμματίζονται να πραγματοποιηθούν πολλές σημαντικές και ιδιαίτερες δραστηριότητες, ιδίως διαγωνισμοί, αθλητικοί αγώνες, δεντροφύτευση, προβολές ντοκιμαντέρ και ταινιών και εκδηλώσεις αδελφών χωρών, παρακαλώ. Επιπλέον θα εκδοθούν ειδικά νομιστικά γραμματόσημα και νομίζοντα για την 50η επέτειο. Και πάλι με τη συνεργασία του Υπουργείου Άμυνας της Τουρκίας, του αναπληρωτή Πρωθυπουργού του ψευδοκράτους, του ψεύδο-πρωθυπουργού, του Υπουργείου Τουρισμού, Πολιτισμού και Νεολαίας και Περιβάλλοντος και της Πρεσβείας της Τουρκίας στη Λευκοσία, θα πραγματοποιηθεί η 50η επαιτειακή έκθεση στο Τουρκοκυπριακό Μουσείο Ιστορίας, Πολιτισμού και Εθνικού Αγώνα στη Λευκοσία από τις 20 Ιουλίου στις 30 Σεπτεμβρίου και άλλα πολλά. Ενώ θα γίνουν αυτά στις 20 Ιουλίου, καλά, εμείς είπαμε θα πάμε εκεί, ξεβράκωτοι, έτσι. Αυτοί είδατε τι κάνουν, εμείς θα πάει κανένα πολεμικό αεροπλάνο δικό μας, έτσι, για να συνοδεύσουν έναν πρωθυπουργό. Θα πάει ή θα πάτε εκεί σαν πρόσκοποι, ενώ ο άλλος απέναντι κάνει αυτά που κάνει. Ενώ λοιπόν γίνονται αυτά και θα τα δουν και θα τα νιώσουν οι Ελληνοκύπριοι σε όλη την Κύπρο, ιδιαίτερα στη Λευκοσία, μας λέει η Ολγίν να κάνουμε, λέει, η νευροεπιστήμη
είναι αυτή η οποία εξετάζει το πώς το παρελθόν στην ουσία δεν μας επιτρέπει να δούμε τις νέες εμπειρίες. Να, αυτές είναι οι νέες εμπειρίες. Τι διαφέρουν από τις παλιές? Μήπως είναι και χειρότερες? Λοιπόν, να κάνουμε πως δεν τα βλέπουμε και να σκεφτόμαστε μόνο ότι ήρθε η ώρα να κλείσουμε τις πληγές του παρελθόντος? Πώς θα τις κλείσουμε? Το ίδιο και όταν θα περνούν τα τουρκικά πολεμικά αεροπλάνα και θα θυμίζουν στους παλιότερους ότι πρόκειται για μια συνέχεια των εφιαλτικών επιθέσεων τους το 1974. Το ίδιο και όταν θα είναι εδώ ο Ερντογάν με την κουστοδία του και θα κάνει ομιλίες για να μας απειλεί με κατάληψη ολόκληρης της Κύπρου. Και καλά, ας πούμε ότι αυτά είναι ετήσια, δεν είναι καθημερινά, γίνονται μια φορά το χρόνο. Θα τα αντέξουμε και θα τα αφήσουμε πίσω μας. Όπως κάνουμε εδώ και μισό αιώνα. Πώς θα αφήσουμε πίσω μας τα καθημερινά? Δεν συμβαίνουν κάπου μακριά. Εδώ δίπλα μας, στη γη μας είναι. Πώς θα κάνουμε ότι δεν βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι επί μισό αιώνα συνεχίζεται ο παράνομος επικισμός του νησιού μας, σε βαθμό που έχει ξεπεράσει ο αριθμός των επίκων τους Τουρκοκυπρίους, με τους οποίους θα συνδεθούμε με το μέλλον? Τη βεβαίωση των εκκλησιών μας, πώς να την ερμηνεύσουμε, που σήμερα ακόμα, όχι στο παρελθόν, τις δωρίζει το κατοχικό καθεστώς για να μετατρέπονται σε παλέστρες, σε σχολές χορού, σε στάβλους, σε αποθήκες του στρατού? Αλήθεια, κυρία Ολγκίν, βοηθήστε μας να βρούμε με ποιον τρόπο να ξεπεράσουμε την ιστορία του πόνου, όπως μας καλείται να συνδεθούμε με το μέλλον, όταν η ιστορία του πόνου στην πραγματικότητα δεν είναι ιστορία, αλλά ζώσα πραγματικότητα. Λέει κάτι η νευροεπιστήμη γι' αυτό? Και ο Χάρης Σαμαράς από την Κύπρο λέει: σε λίγες μέρες αντινάβαρχε Πολυχρόνη Κουλούρη στην επέτειο της τουρκικής εισβολής της Κύπρου, όταν 50 τόσα τουρκικά πλοία του πολεμικού ναυτικού της Τουρκίας, γιορτάζοντας την εισβολή, θα παρελάβουν, εκείνη ακριβώς τη στιγμή να σώσει την τιμή του ελληνικού πολεμικού ναυτικού και να παραιτηθείς. Είναι το λιγότερο που μπορείς να πράξεις. Ντροπή σε σένα και στην έντοξη στολή που φοράς. Ντροπή στους ανθέληνες και τυποτένιους που σε διέταξαν να τη βεβηλώσεις, συναντώντας τον Τούρκο και δίνοντάς του μάλιστα και τον Θηρεό. Δεν διαρωτάς σε κοτζάμα αρχηγός στόλου τι σκέφτεται ο ομόλογός όταν του σφίγγει στο χέρι? Αυτός που έμπρακτα απειλεί την πατρίδα μας? Πού στο καλό πήγε η περηφάνειά σου? Ακόμα και αυτή αντικαταστάθηκε με τα ΜΟΕ. Τι να πω τώρα? Ξέρετε, εγώ δεν αναφέρομαι ποτέ στο στρατό, δεν θέλω σε συναδέλφους, αλλά τι να πω? Για πέστε μου. Προχθές θυμάστε, έπιασαν από τύχη οι αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας μία 49χρονη Γερμανίδα μεσήτρια, η οποία εμπορευόταν σπίτια, αγόρασε και ένα μάλιστα, που χτίστηκαν πάνω σε ελληνικές περιουσίες των Ελληνοκυπρίων. Αποδείχθηκε ότι οι ιδιοκτήτες της γης πάνω στην οποία χτίστηκαν δεν ήξεραν τίποτα, δεν την πούλησαν δηλαδή, γιατί γίνονται και τέτοια, και αποφάσισε το δικαστήριο άλλες 7 ημέρες κράτηση και να δούμε που θα πάει. Πάντως είναι ντοκουμενταρισμένα τα κακουργήματα που έκανε, τα οποία σας τα ανέφερα προχθές. Πάντως πονάει πολύ, ακούστε, επί 50 χρόνια επέτρεπα τους Τουρκοκύπριους και τους άλλους τους ατζέντιδες, πόσοι μου έστελναν από οι Έλληνες από τη Γερμανία, εδώ λέει διαφημίζουν. Συγγνώμη, γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα δεν κάνει διαφημίσεις στη Γερμανία ή όπου πουλάνε και να λένε προσοχή, μην πέσετε θύματα, αυτά που πάτε να αγοράσετε είναι κλεμμένα και μπορεί να βρεθείτε στη φυλακή και να πληρώσετε άλλα τόσα στους δικαιούχους και δεν θα είναι και δικά σας αυτά που αγοράζετε. Γιατί δεν το κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελληνική Δημοκρατία? Εγκύτρια δύναμη είμαστε. Και αυτό για πρώτη φορά το έκανε ο Χριστοδουλίδης και πρέπει να το πιστώσουμε. Είπαμε να είμαστε δίκαιοι. Όταν λες έβγε για μια πράξη που κάνει ένας πολιτικός, δεν σημαίνει ότι τον αθωώνεις για ό,τι άλλο έχει κάνει, για το συγκεκριμένο. Μπράβο λοιπόν, έμπρακτα αυτή είναι η αμφισβήτηση των τετελεσμένων της εισβολής. Αυτή είναι. Κυνηγήστε τους μέχρι να πατήσουν μαύρο χιόνι. Χώστε τους στη φυλακή. Μην τους βγάζετε για 400 χρόνια. Να μην κοιμούνται ήσυχοι όσοι έχουν αγοράσει και όσοι έχουν κλέψει ελληνική γη. Να λένε τώρα ποιος χτυπάει άραγε? Είναι οι αρχές? Είναι ο εισαγγελέας? Μου φέρουν κανένα μπιλέτο?
Και ο Τατάρ φαίνεται ότι πάει να κάνει μια τρίπλα τώρα, πιέζονται και λέει εντάξει δεν θέλω αναγνώριση, διεθνή αναγνώριση του κράτους, αλλά θέλω επιβεβαίωση της κυριαρχίας. Δηλαδή τι φοβάται? Τα διάβασα εδώ πέρα, θα σας πω μόνο 2-3 που είπε. Φοβάται ότι μια ομοσπονδιακή λύση κάποια στιγμή, χωρίς στρατό και χωρίς εγγυήσεις, μια ομοσπονδιακή λύση θα μετατρέψει, λέει, τους Τουρκοκύπριους σε μειονότητα και δεν θα χάσει η Τουρκία τα ερίσματά της στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό σκέφτεται, δεν σκέφτεται τους Τουρκοκύπριους. Και λέει αναγνωρίστε την κυριαρχία μου, που σημαίνει αν αναγνωρίσεις κυριαρχία, μετά εκεί αυτός που έχει την κυριαρχία θα κάνει τι θέλει εκεί, με οποιαδήποτε λύση, όπως και να την ονομάσεις. Την επιβεβαίωση της κυριαρχίας τους λέγοντας ότι η ελληνοτουρκική πλευρά αν θέλει να αρχίσει διαπραγματεύσεις, η ελληνοκυπριακή πλευρά αν θέλει να αρχίσει διαπραγματεύσεις, να επιβεβαιώσει την κυριαρχία μας, είπε ο Τατάρ, διευκρινίζοντας ότι δεν θέτει ως όρο την αναγνώριση του ψευδοκράτους για έναρξη διαπραγματεύσεων επίλυσης. Λέει λοιπόν, πρόθεση της ελληνοκυπριακής πλευράς είναι να σύρει την τουρκική πλευρά σε διαπραγματεύσεις για λύση ομοσπονδίας, να αφανίσει τους Τούρκους της Κύπρου εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις θέσεις 0 στρατών 0 εγγυήσεις και ελεύθερη εγκατάσταση και να εκδιώξει την Τουρκία από την Ανατολική Μεσόγειο. Δεν είναι ανοιχτή για παζάρεμα η κυριαρχία μας. Δεν έχουμε άλλη επιλογή από τη λύση 2 κρατών και την ενίσχυση του ψευδοκράτους. Είπε πάλι ότι μας θεωρούν μειονότητα. Δεν είναι ανοιχτή για παζάρεμα η κυριαρχία μας. Είμαστε ίσοι ιδρυτικοί εταίροι του κράτους που ιδρύθηκε το 1960. Η κυριαρχία μας πηγάζει από τα εγγενή μας δικαιώματα. Δεν θέτουμε ως όρο την αναγνώριση για έναρξη διαπραγματεύσεων. Ζητούμε την επιβεβαίωση της κυριαρχίας μας. Εάν η ελληνοκυπριακή πλευρά θέλει να αρχίσει διαπραγματεύσεις, να επιβεβαιώσει την κυριαρχία μας. Και εκεί τον πόνεσε, δείχνει ότι τον πονάνε οι διώξεις που γίνονται για το σφετερισμό των περιουσιών. Η Deutsche Welle έκανε ένα άρθρο για τον Ερντογάν, ο οποίος επιστρέφοντας, να πάμε να το δούμε αυτό μισό λεπτό, επιστρέφοντας από την Ουάσιγκτον, μίλησε με τους δημοσιογράφους, εκεί λέει διάφορα πράγματα, είπε ότι συναντήθηκα, λέει, με ηγέτες 5 χωρών, Μητσοτάκη, Στάρμερ, Μακρόν, Σόλτς, Μελώνη, 6 χωρών, τον άλλο δεν ξέρω ποιον. Είπε ότι εμείς δώσαμε βαρύτητα στο κουρδικό πάλι και είπε δυστυχώς δεν βρίσκουμε κατανόηση και αλληλεγγύη από τους συμμάχους. Γερμανία, Γαλλία και Βρετανία όχι μόνο δεν μάχονται την τρομοκρατία του ΠΚΚ, αλλά ως ένα βαθμό την υποστηρίζουν. Ξέρετε γιατί το λέει αυτό? Επειδή τους δίνουν άσυλο και επειδή δεν τους δέρνουν και δεν τους σκοτώνουν όπως το κάνει η Τουρκία. Και λέει δεν υποστηρίζουν. Ένα άλλο σημείο το οποίο επισήμανε ο Ερντογάν είναι η έλλειψη αλληλεγγύης εκ μέρους των συμμάχων της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ όταν μπλοκάρουν αποστολές όπλων, πυρομαχικών και ζωτικών εξαρτημάτων αμυντικής βιομηχανίας προς την Τουρκία, παρόλο που κάτι τέτοιο δεν συνάδει με την νατοϊκή αλληλεγγύη. Όπως καταλαβαίνετε, η Ελλάδα έχει πάψει να καταγγέλει την Τουρκία και για την εισβολή και για τις απειλές εναντίον της χώρας μας. Δεν έχουμε εμείς. Άλλες χώρες μπλοκάρουν. Είπε δε ότι σε συνάντησή του με τον Γερμανό καγκελάριο, ο Ερντογάν έθεσε το θέμα των τουρμπίνων που προορίζονται για τον πυρηνικό σταθμό του Άκουγιου που είναι ακόμα στο τελωνείο, δεν τους αφήνει να εκτελονιστούν. Επανήλθε στο θέμα των Eurofighter, πονάνε. Οι Τούρκοι θέλουν ό,τι κάνουν στο Αιγαίο, το κάνουν για να δημιουργήσουν συνθήκες που θα εξασφαλίσουν την αποκατάσταση της ισορροπίας στο Αιγαίο που έχει διαταραχθεί εις βάρος της Τουρκίας και υπέρ της Ελλάδας με τα Viper και τα Rafale. Ό,τι κάνει γι' αυτό τα κάνει. Και είπε ότι έχουμε πρώτη προτεραιότητα να τα βρούμε με τη Συρία, γιατί θέλει να εξοντώσει τους Κούρδους της Συρίας μέσα από μια συμμαχία με τον Άσαντ. Και το δεύτερο είναι να ξανανοίξει ο δρόμος μεταφοράς σιτηρών στον Εύξηνο Πόντο για να αναδειχθεί έτσι ο ρόλος της Τουρκίας
και να νομιμοποιηθεί τα άλλα που κάνει, τα μαύρα που κάνει με τη Ρωσία. Σου λέει, να, ορίστε, γι' αυτό κάνω ό,τι κάνω με τη Ρωσία, για να οι γνωστές τουρκικές τέτοιες. Τώρα, υπάρχει ένα άρθρο πάλι στο Πολίτικο, σας προτείνω να το διαβάσετε, το έχουμε αναδημοσιεύσει κι εμείς, που μιλάει για τη συνεργασία Ορμπάν-Ερντογάν. Λέει ότι είναι δύο αιρετικά μέλη στο ΝΑΤΟ, ότι έχουν ο καθένας με το δικό του τρόπο πολύ καλές σχέσεις με τον Πούτιν, ότι δεν θέλουν την εμπλοκή του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία, δεν στέλνουν όπλα στην Ουκρανία. Η Τουρκία στέλνει όπλα επαμοιβή όμως, τα πουλάει. Δεν στέλνει αποθέματα όπως στέλνουμε εμείς οι έξυπνοι. Και οι δυο έχουν καλές σχέσεις με τον Τραμπ. Ο Ερντογάν πλήρωσε τις καλές σχέσεις με τον Τραμπ με την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων από τον Biden, έτσι. Αυτό το πλήρωσε. Τώρα είναι λίγο πιο μαζεμένος, αλλά είναι τραμπικός. Επίσης και οι δύο καθυστέρησαν και οι δύο την είσοδο της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και οι δύο έβαλαν όρους στον Ρούτε, ο οποίος υποχρεώθηκε να τους δεχθεί για να εγκρίνουν την κατάληψη της θέσης του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του Μαρκ Ρούτε. Η Ελλάδα έβαλε κανέναν όρο ή τα αφήνουμε όλα να περνάνε αέρα πατέρα? Τι άλλο έκανε ο Ερντογάν? Προσπάθησε, και εδώ είπαμε ότι θα λέμε αλήθειες, τα σωστά και τα λάθος. Η Ελλάδα παίζει ένα ρόλο, είναι διαχρονική στρατηγική της Ελλάδας. Από τη δεκαετία του 90 η Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκτήσει το δικό της στρατό, τη δικιά της αμυντική πολιτική, η οποία θα είναι συμπληρωματική στο ΝΑΤΟ. Σε αυτό ήταν κάθετα αντίθετοι οι Αμερικανοί. Δεν θέλουν η Ευρώπη να έχει δική της αμυντική πολιτική και δική της αμυντική δυνατότητα χωριστή από το ΝΑΤΟ. Δεν θέλουν. Αυτό είναι το θέλει και η Τουρκία όμως. Και επειδή ενοχλήθηκε από κάποιες κινήσεις που γίνονται και από την πρόταση Μητσοτάκη-Τούσκ για κοινή ευρωπαϊκή αντιπυραυλική ομπρέλα, ο Ερντογάν ζήτησε να μην μπει στα συμπεράσματα στο κοινό ανακοινωθέν του ΝΑΤΟ, να μην μπει αυτό, η ανάγκη της Ευρώπης να αποκτήσει τη δική της. Η Άγκερα, λέει, δημιούργησε ένα πρόβλημα της τελευταίας στιγμής στη σύνταξη του κοινού ανακοινωθέντος του ΝΑΤΟ, προσπαθώντας να αμβλύνει την αναφορά για τη συνεργασία ΝΑΤΟ-Ευρωπαϊκής Ένωσης, στρατιωτική συνεργασία. Τελικά η διατύπωση του ΝΑΤΟ αναφέρει ότι η συμμαχία αναγνωρίζει την αξία μιας ισχυρότερης και πιο αποτελεσματικής ευρωπαϊκής άμυνας που συμβάλλει θετικά στη διατλαντική και παγκόσμια ασφάλεια και είναι συμπληρωματική και διαλειτουργική με το ΝΑΤΟ. Αυτό λοιπόν ήταν κόντρα στην ελληνική πρόταση και σε όλες τις άλλες υπάρχουν για την ευρωπαϊκή άμυνα. Αυτά να τους παρακολουθούμε αυτό το δίδυμο, γιατί είναι ορισμένοι που λένε Τραμπ, Ορμπάν, αλλά ο Ορμπάν είναι κολλητός με τον Ερντογάν και ο δούριος ύπος της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπαμε και χθες ότι αυτή τη φορά ας ελπίσουμε ότι θα έχουμε θετική εξέλιξη στις προσπάθειες που γίνονται στη Μέση Ανατολή, να βρεθεί μια λύση, να σταματήσει ο πόλεμος στη Γάζα, να γίνει ανταλλαγή ομήρων με κρατουμένους, να πάμε στην επόμενη μέρα. Για να γράψει ο Biden ο ίδιος στο λογαριασμό του αυτό που θα σας διαβάσω, σημαίνει ότι έχουμε, φυσικά το τορπιλίζουν συνεχώς από το Ισραήλ, συνεχώς, και ο Νετανιάχου και οι άλλοι δίπλα του, γιατί και σήμερα το έκαναν, αλλά εν πάση περιπτώσει να δούμε πρώτα τι είπε ο Biden και μετά να πάμε να δούμε την επίθεση στη Χαν Γιουνίς, πολύ νεκρή επίθεση, με δεκάδες νεκρούς και εκατοντάδες τραυματίες, σε περιοχή που οι ίδιοι Ισραηλοί την είχαν χαρακτηρίσει ασφαλή ζώνη. Πάμε. Ισραήλ και Χαμάς συμφώνησαν σε ένα πλαίσιο κατάπαυσης του πυρός στη λωρίδα της Γάζας, αναφέρει σε ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ο ίδιος ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν. Όπως αναφέρει σε ανάρτησή του στο X, εισαγωγικά, πριν από 6 εβδομάδες παρουσίασα ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο
για το πώς θα επιτευχθεί η κατάπαυση του πυρός και η επιστροφή των ομήρων στην πατρίδα. Υπάρχει ακόμα δουλειά να γίνει και πρόκειται για πολύπλοκα ζητήματα, αλλά το πλαίσιο αυτό έχει πλέον συμφωνηθεί τόσο από το Ισραήλ όσο και από τη Χαμάς. Το πλαίσιο για μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα, η οποία θα προβλέπει ότι ο Παλαιστινιακός θύλακας δεν κυβερνάται ούτε από τη Χαμάς ούτε από το Ισραήλ, φέρεται να έχει συμφωνηθεί και από τα δύο μέρη. Το είχα πει αυτό χθες και προχθές, αλλά αχνά, τώρα πλέον γίνεται πιο καθαρό. Έπειτα από μήνες διαπραγματεύσεων, φαίνεται ότι η κυβέρνηση Biden πλησιάζει σε ένα διαπραγματευτικό τέλος των μαχών μεταξύ Ισραήλ και Γάζας και Χαμάς, ανέφερε αυτή τη βδομάδα η Washington Post. Άλλη μια τελική συμφωνία δεν είναι επικείμενη, αλλά μια τελική συμφωνία δεν είναι επικείμενη δεδομένης της πολυπλοκότητας των υπολείπων στοιχείων του σχεδίου. Σύμφωνα με την Washington Post, με την προτινόμενη συμφωνία θα απελευθερωθούν οι υπόλοιποι εν ζωή Ισραηλοί όμηροι και θα αυξηθεί η παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα. Νωρίτερα αυτό το μήνα, ο Ισραηλινός τύπος ανέφερε ότι παρά τις αντίθετες δημόσιες δηλώσεις, ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου είναι έτοιμος να επιτρέψει στην Παλαιστινιακή Αρχή να αναλάβει το ρόλο της διακυβέρνησης της Γάζας μετά τον πόλεμο, με κάποιους όρους, θα το δούμε παρακάτω. Θέλει να είναι νέα Παλαιστινιακή Αρχή που θα έχει περάσει από μια διαδικασία μεταρρύθμισης. Κορυφαίοι συνεργάτες του Νετανιάχου δήλωσαν στους Times of Israel ότι ενώ είναι αντίθετος με τη σημερινή Παλαιστινιακή Αρχή, ο Νετανιάχου θα μπορούσε να δεχθεί μια μεταρρυθμισμένη ηγεσία της Ραμάλα να διαδραματίσει ρόλο στη διοίκηση της Γάζας. Αυτό πιθανότατα θα περιλάμβανε την καλύτερη αντιμετώπιση του εξτρεμισμού και της τρομοκρατίας στη Δυτική Όχθη από την αρχή, είπαν. Υπόψη ότι όταν λέω εκφράσεις, όταν διαβάζω και λένε οι Χαμάς ότι είχαμε μάρτυρες, κάποιος λέει μάρτυρες, είπες μάρτυρες, δεν είπα μάρτυρες, η Χαμάς είπε. Και είμαι υποχρεωμένος να λέω μάρτυρες τους λέει η Χαμάς, τρομοκρατία λέει το Ισραήλ. Δεν σημαίνει ότι τα υιοθετούμε, σας ενημερώνουμε τι λέει ο ένας και τι λέει ο άλλος. Έχει πάθει ο ελληνικός λαός, έχει πάθει τεράστια ζημιά με την μονομέρεια που ακολουθείται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εμείς εδώ δεν είμαστε για να λέμε την άποψή μας όταν μεταδίδουμε τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος. Τα μεταδίδουμε και μετά λέμε την άποψή μας. Αλλά μεταδίδουμε όπως τα λένε. Εντάξει. Λοιπόν, ο Νετανιάχου φέρεται να έχει παραδεχθεί ότι θα πρέπει να παραδώσει τον έλεγχο της Γάζας σε άτομα με δεσμούς με την Παλαιστινιακή Αρχή, δεδομένης της απουσίας λειτουργικών εναλλακτικών λύσεων. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Ξεχωριστά το Reuters ανέφερε χθες Παρασκευή ότι οι Ισραηλοί και οι Αιγύπτιοι διαπραγματευτές είπαν ότι θα κάνουμε ένα ηλεκτρονικό σύστημα παρακολούθησης αυτής της λωρίδας της Φιλαδέλφειας, στα σύνορά τους δηλαδή, για να αποσυρθούν τα Ισραηλινά στρατεύματα. Αυτό το βάζουν ως όρο και η Χαμάς και η Αίγυπτος. Το γραφείο του Νετανιάχου λέει εμείς δεν πρόκειται να αποσυρθούμε από εκεί. Αυτό είναι ένα πρόβλημα δηλαδή. Τώρα πάμε να δούμε σε αυτούς που θέλουν να τορπιλήσουν τη συμφωνία. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Ισραηλινού στρατού μετέδωσε ότι οι δυνάμεις του Ισραήλ στοχοθέτησαν ανώτατο στρατιωτικό αρχηγό της Χαμάς σε επίθεση που έγινε στη Χαν Γιουνίς, στην οποία σκοτώθηκαν 71 Παλαιστίνοι και 289 τραυματίστηκαν. Είπε λοιπόν ο Ισραηλινός ραδιοφωνικός σταθμός του Ισραηλινού στρατού είπε ότι οι δυνάμεις του Ισραήλ στοχοθέτησαν τον επικεφαλής της στρατιωτικής πτέρυγας της Χαμάς, Μοχάμετ Ντέιφ, σε μια επιδρομή στη Χαν Γιουνίς. Σύμφωνα με το ραδιοφωνικό σταθμό, δεν διευκρινίστηκε αν ο στρατιωτικός αρχηγός της Χαμάς, Μοχάμετ Ντέιφ, σκοτώθηκε. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ εξετάζουν αυτή την αναφορά. Ο Ντέιφ είναι κορυφαίος, είναι από αυτούς που σχεδίασαν την επίθεση στο Ισραήλ σε 7 Οκτωβρίου. Η Χαμάς από την πλευρά της χαρακτήρισε ψευδή τον Ισραηλινό ισχυρισμό ότι κατά το σημερινό αεροπορικό βομβαρδισμό στη Χαν Γιουνίς στοχοθέτησε ηγετικά στρατιωτικά στελέχη της οργάνωσης. Δεν είναι η πρώτη φορά που το Ισραήλ ισχυρίζεται ότι στοχοθέτησε Παλαιστίνιους ηγέτες, με τον ισχυρισμό αυτό να διαψεύδεται αργότερα. Επιπλέον, υψηλόβαθμος αξιωματούχος της Χαμάς χαρακτήρισε ανοησία την παραπάνω αναφορά και είπε: όλοι οι μάρτυρες είναι άμαχοι
και αυτό που συνέβη ήταν μια δραματική κλιμάκωση του πολέμου της γενοκτονίας με αμερικανική υποστήριξη και παγκόσμια σιωπή. Αυτά είπε στο Reuters ο Αμπού Ζούχρη, υψηλόβαθμος αξιωματούχος της Χαμάς, προσθέτοντας ότι η επίθεση έδειξε ότι το Ισραήλ δεν ενδιαφέρεται για την επίτευξη ειρηνευτικής συμφωνίας, που την είπαμε πριν. Η λωρίδα της Γάζας είναι στα πρόθυρα να χάσει. Τι είπε ο Ερντογάν, το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας, δηλαδή για αυτή την επίθεση. Η επίθεση του Ισραήλ κατά των Παλαιστινίων που βρήκαν καταφύγιο στην Αλ-Μαουάση, το οποίο έχει χαρακτηρίσει ως ασφαλή ζώνη στη Χαν Γιουνίς στο Ισραήλ, και η σφαγή δεκάδων αμάχων είναι ένα ακόμα στάδιο στην προσπάθεια της κυβέρνησης Νετανιάχου να εξοντώσει ολοκληρωτικά τους Παλαιστινίους. Ενώ αναμένεται η απάντηση του Ισραήλ στη θετική ανταπόκριση της Χαμάς για κατάπαυση του πυρός, η επιλογή για άλλη μια φορά της κυβέρνησης Νετανιάχου για αιματοχυσία αποτελεί απόδειξη ότι προσπαθεί να αποτρέψει τις διαπραγματεύσεις για μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Οι χώρες που υποστηρίζουν το Ισραήλ πρέπει να σταματήσουν αυτή τη βαρβαρότητα. Έρχεται ο Ισραήλ Κάτς, υπουργός εξωτερικών. Η Τουρκία ο οποίος απαντώντας στην δήλωση του Ερντογάν ότι το ΝΑΤΟ δεν πρέπει να στηρίζει το Ισραήλ σε αυτό που κάνει στη Γάζα. Η Τουρκία υποστηρίζει την τρομοκρατία, δεν πρέπει να είναι μέλος του ΝΑΤΟ, λέει με τη σειρά του ο Ισραηλινός ΙΠΕΞ. Με ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο Ισραηλινός ΙΠΕΞ, Ισραήλ Κάτς, επιτέθηκε στον Ερντογάν και την Τουρκία. Ειδικότερα σε ανάρτηση στο X αναφέρει: ο Ερντογάν ανακοίνωσε στη διάσκεψη του ΝΑΤΟ ότι δεν θα επιτρέψει στη στρατιωτική συμμαχία να συνεργαστεί με το Ισραήλ. Ερντογάν, πρώτα απ' όλα δεν λες τίποτα. Και πέρα από αυτό, μια χώρα όπως η Τουρκία, η οποία υποστηρίζει τους δολοφόνους της Χαμάς και τον Ιρανικό άξονα του κακού, δεν θα έπρεπε να είναι καθόλου μέρος στο ΝΑΤΟ. Ντροπιάζεται την κληρονομιά του Ατατούρκ. Γιατί κάτς τόσο πολύ με τον Ατατούρκ αγάπες, δεν ξέρεις ότι είναι γενοκτόνος? Ή υπάρχουν τίποτα άλλοι δεσμοί με τον Μουσταφά Κεμάλ και τον υποστηρίζεται? Τα λες που τα λες σωστά, τι θες στο τέλος και τα μηδενίζεις? Η Ούνρα. Η λωρίδα της Γάζας είναι στα πρόθυρα να χάσει μια ολόκληρη γενιά παιδιών από τη συνεχιζόμενη Ισραηλινή επιθετικότητα και περισσότερα από 600.000 παιδιά στη λωρίδα της Γάζας δεν μπόρεσαν να πάνε σχολείο επί μια ολόκληρη εκπαιδευτική περίοδο, ένα έτος. Ο αναπληρωτής διοικητής του τάγματος της Σεντζάγια της τρομοκρατικής οργάνωσης Χαμάς, λέει ο στρατός του Ισραήλ, εξουδετερώθηκε σε πρόσφατη αεροπορική επιδρομή στην πόλη της Γάζας, αναφέρει ο Ισραηλινός στρατός. Σύμφωνα με τους Times of Israel, ο Αϊμάν Σουεϊντά συμμετείχε στην επίθεση της 7ης Οκτωβρίου. Κατά τη διάρκεια του πολέμου έκανε πολλές επιθέσεις εναντίον Ισραηλινών στρατευμάτων στη Γάζα. Μαζί με τον Σουεϊντά, ένας από τους διοικητές λόγου του τάγματος της Σεντζάγια, ο Ουμπαντά Αμπού Χάιν, σκοτώθηκε και αυτό στην επίθεση, λέει ο Ισραηλινός στρατός. Εν πάση περιπτώσει, ο Ισραηλινός στρατός δηλώνει ότι σκότωσε έναν υποδιοικητή τάγματος και έναν διοικητή λόγου στη Σεντζάγια. Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου. Η επίθεση του Ισραήλ στη Βηρετό θα οδηγήσει σε περιφερειακό πόλεμο. Ο Μασούτ Πεζεσκιάν, νέος πρόεδρος Δημοκρατίας του Ιράν, έκανε μια δήλωση προς τον νέο κόσμο, στράφηκε προς τις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ πρέπει να αναγνωρίσουν την πραγματικότητα και να κατανοήσουν μια για πάντα ότι το Ιράν δεν υποκύπτει ούτε θα υποκύψει σε πιέσεις και ότι το αμυντικό δόγμα του Ιράν δεν συμπεριλαμβάνει τα πυρηνικά όπλα. Επίσης είπε ότι πολύ καλές σχέσεις με τη Ρωσία, με την Κίνα, για τη Ρωσία είπε είναι πολύτιμος σύμμαχος και γείτονας του Ιράν και η κυβέρνησή μου θα παραμείνει δεσμευμένη στην επέκταση και στη βελτίωση της συνεργασίας μας. Θα υποστηρίξουμε, λέει, ενεργά τις πρωτοβουλίες για ειρήνη στην Ουκρανία και επίσης είπε ότι θέλουμε να επανέλθει σε ισχύ η Διεθνή Συμφωνία του 2015 για το πρόγραμμα πυρηνικής ενέργειας της χώρας, το κοινό ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης. Επίσης μίλησε με τον πρόεδρο της Συρίας, τον Άσαντ, και είπε είμαστε κοντά και τα λοιπά. Καθώς στην ομιλία προς τον νέο κόσμο, το Ιράν είπε ότι το Ιράν αγωνίζεται για την ειρήνη
για ειρήνη για τους λαούς της Ρωσίας και της Ουκρανίας, η κυβέρνησή μου θα υποστηρίξει πρωτοβουλίες που στοχεύουν σε αυτό. Το Ιράν θα συνεχίζει να δίνει προτεραιότητα στη συνεργασία με τη Ρωσία, ιδίως στο πλαίσιο των BRICS και της πεντάδας της Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης. Έχουμε πολλή ύλη σήμερα, κάποια θα τα παραλείψω, έχουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, έχει πραγματικά πολύ. Την απόσυρση της υποψηφιότητας του Biden ζητά ο βουλευτής των Δημοκρατικών Mike Levin. Υπογραμμίζει ότι τρέφει σεβασμό στην πολυετή προσφορά του Biden, όμως λέει πιστεύω ότι ήρθε ώρα για τον πρόεδρο Biden να παραδώσει τη σκητάλη και συμπληρώνει ότι είναι καιρός να προχωρήσουμε με νέο ηγέτη. Μέχρι στιγμής 18 βουλευτές και ένας γερουσιαστής των Δημοκρατικών έχουν καλέσει δημοσίως τον πρόεδρο Biden να αποσυρθεί από την εκλογική κούρσα. Και είναι βουλευτές από το Τέξας, την Αριζόνα, τη Μασαχουσέτη, το Illinois, Μινεσότα, Ουάσιγκτον, Νιου Τζέρσεϊ, Νέα Υόρκη, Όρεγκον, Μίσιγκαν, Illinois, Χαβάη, Αριζόνα, Κονέκτικατ, Καλιφόρνια, Illinois, Κολοράντο, Καλιφόρνια και Βερμόντ ο γερουσιαστής. Υπάρχουν 3 σενάρια για τον Biden. Το πρώτο είναι να παραμείνει στην κούρσα. Το δεύτερο είναι να αποχωρήσει πριν από το συνέδριο και το τρίτο είναι να αποχωρήσει μετά από το συνέδριο. Υπάρχουν 3 σενάρια, δεν έχουμε χρόνο να τα δούμε. Ακούστε τι έγραψε η Βρετανική Telegraph στην χθεσινή εμφάνιση του Αμερικανού που είπε εδώ θα μείνω και τα λοιπά, σας υπόσχομαι ότι θα είμαι υγιής. Πώς μπορείς να το υποσχεθείς αυτό? Ο Biden αποτελεί απειλή για τον ελεύθερο κόσμο και πρέπει να παραιτηθεί αμέσως. Αυτό δεν είναι πλέον εσωτερικό θέμα των ΗΠΑ. Διακυβεύεται η ασφάλεια όλου του κόσμου. Το να συνοχίζεις να αγνοείς την πραγματικότητα είναι ανεύθυνο. Τι σας είπα χθες, γιατί καλύπτουμε τόσο πολύ τις εκλογές? Γι' αυτό, διότι αφορά την ασφάλεια όλου του κόσμου οι εκλογές στην Αμερική. Και συνεχίζει η Telegraph, ο Biden καλώντας το Ζελένσκι στο βήμα του λέει να έρθει τώρα ο πρόεδρος της Ουκρανίας ο Πούτιν. Οι Ρώσοι λένε για πρώτη φορά ο Biden είπε το σωστό, αλλά από το μέλλον, ότι στο μέλλον θα είναι πρόεδρος και της Ουκρανίας και της Ουκρανίας ο Πούτιν. Εντάξει, κάνουν λογοπαίγνιο. Αναφερόμενοι σε αυτό λοιπόν, λέει με την ανόητη σύγχυση των ονομάτων των στενότερων συμμάχων, ο Biden σχεδόν εξέθεσε την Αμερική σε γελιοποίηση στη διεθνή σκηνή. Αυτό σχεδόν εγγυάται ότι ακόμα περισσότεροι δημοκρατικοί θα σταματήσουν να τον υποστηρίζουν. Ο ειλικρινής θαυμασμός για τον Biden στην αίθουσα της Συνόδου του ΝΑΤΟ ξαφνικά μετατράπηκε σε φρίκι μετά την αναφορά του Τραμπ και του Πούτιν. Η New York Times, εδώ οι τραμπικοί, καθίστε κάτω, μην πέσετε. Ο Τραμπ δεν είναι πρόσωπο για να αναλάβει πρόεδρος των ΗΠΑ. Είναι μια τρομακτική επιλογή για την Αμερική. Προτρέπουμε τους ψηφοφόρους να δουν ξεκάθαρα τους κινδύνους της δεύτερης θητείας του Τραμπ και να τον απορρίψουν ως υποψήφιο για την Προεδρία. Οι ενέργειες του Τραμπ σε οτιδήποτε από θέματα ρουτίνας ως μεγάλες κρίσεις έχουν υπονομευθεί από το συνδυασμό της παρορμητικότητας, της ανασφάλειας και της απερίσκεπτης αυτοπεποίθησής του. Η καριέρα του δείχνει τι μπορεί να συμβεί σε μια χώρα με επικεφαλή σε έναν τέτοιο άνθρωπο. Κατά την πρώτη του θητεία ο Τραμπ υπονόμευσε αμήλικτα την εικόνα, την εξουσία και τη συνοχή της Αμερικής. Ο Elon Musk, δισεκατομμυριούχος, ενώ είπε δεν θα δώσει σε κανένα λεφτά, τώρα φέρεται να έδωσε με βάση το Bloomberg ένα μεγάλο ποσό στο Τραμπ, το οποίο θα αποκαλυφθεί το ποσό, θα αποκαλυφθεί η καμπάνια, η ομάδα που κάνει την εκστρατεία θα αποκαλύψει 15 Ιουλίου τι ποσά έδωσε ποιος. Άρα θα μάθουμε, πάντως λέει το Bloomberg, μεγάλα ποσό. Επίσης το Meta, δηλαδή Facebook και Instagram, ήρε τους περιορισμούς για τον Τραμπ και είπε ότι επειδή τώρα έχουμε εκλογές, θεωρούμε χρέος να ακούγεται η φωνή ενός υποψηφίου που μπορεί να είναι πρόεδρος. Οι δικηγόροι του Τραμπ ζήτησαν να ακυρωθεί η καταδίκη του από το δικαστήριο της Νέας Υόρκης στην υπόθεση των χρημάτων που κατέβαλε στην πορνοστάρ Stormy Daniels πριν από τις εκλογές του 2016, επικαλούμενη την πρόσφατη απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου
το οποίο αναγνώρισε ότι οι πρόεδροι έχουν τουλάχιστον εν μέρει ασυλία. Έχει υπάρχει ένα σκεπτικό, δεν έχουμε χρόνο να το κάνουμε. Ο Biden, σας υπόσχομαι ότι είμαι καλά. Αμετακίνητο στην απόφαση να διεκδικήσει, μιλώντας στον Detroit σε οπαδούς, του είπε, ακούγονται πολλά τελευταία, τι θα κάνει ο Τζο Μπάιντεν, θα παραμείνει στην κούρσα? Ναι, είναι η απάντησή μου. Είμαι υποψήφιος και θα κερδίσουμε. Σας υπόσχομαι ότι είμαι καλά. Οι Αμερικανοί θέλουν πρόεδρο και όχι δικτάτορα, τα έχωσε στον Τραμπ εκεί πέρα, και 20 πρώην κοινοβουλευτικού ζητούν ανοιχτό συνέδριο του κόμματος, χωρίς να λένε να αποσυρθεί, ότι εκεί να μπουν και άλλες υποψηφιότητες για να αναζωογονηθεί το κόμμα, λένε. Στην ουσία με άλλο τρόπο του λένε φύγε. Ο Τραμπ με ανάρτησή του στο προσωπικό του κοινωνικό μέσο, στο Truth Social, επιτέθηκε στον George Clooney και φυσικά είπε ότι πίσω από αυτόν κρύβεται ο Μπάρακ Ομπάμα. Δείτε τι είπε, αυτό έχει σημασία να το ακούσουμε. Να μην τον εκδιώξουν από την Προεδρία, τον Biden. Αυτή πρέπει να είναι δική του απόφαση και μόνο δική του. Καλή τύχη, Τζο, είπε. Μετά, με κατηγορούν για όλα τα προβλήματα του ανέντιμου Τζο Μπάιντεν, συμπεριλαμβανομένης της πολύ κακής απόδοσης στην τηλεμαχία. Κάποιοι λένε ότι δεν το σεβόμουν και απλά πνίγηκε. Στην πραγματικότητα προσπάθησα να είμαι όσο το δυνατόν πιο καλός, δεδομένου ότι αυτός ο άνθρωπος που κατέστρεψε συστηματικά τη χώρα μας και ο άνθρωπος που έχει μετατρέψει σε όπλο το Υπουργείο Δικαιοσύνης του, κάνοντας ό,τι είναι δυνατόν για να βάλει τον πολιτικό του αντίπαλο, εμένα, στη φυλακή. Γιατί να είμαι καλός μαζί του? Είπε ότι μόλις είχε μία κακή νύχτα και ελπίζω για το καλό της χώρας να έχει δίκιο. Αλλά η απόδοσή του εκείνη την πολύ περιπετειώδη βραδιά στην τηλεμαχία δεν ήταν ακριβώς εντυπωσιακή. Χθες, πριν από τη συνέντευξη τύπου του, έκανε μια ασυγχώρητη γκάφα, παρουσιάζοντας τον πρόεδρο Ζελένσκι ως πρόεδρο Πούτιν. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να επιτρέψει σε εντελώς αποτυχημένους όπως ο George Clooney, ο οποίος βρίσκεται υπό τον πλήρη έλεγχο του Μπάρακ Χουσέιν Ομπάμα, προσέξτε του πώς τον ονομάζει, Μπάρακ Χουσέιν Ομπάμα, για να δείξει ότι είναι μουσουλμάνος, να τον εκδιώξουν από την Προεδρία. Δηλαδή δεν είμαι σύμφωνος με τον Clooney, τον αποτυχημένο, και τον Μπάρακ Χουσέιν Ομπάμα, που προσπαθούν να εξωθήσουν τον Biden να φύγει από την Προεδρία. Αυτή πρέπει να είναι η δική του απόφαση και μόνο δική του. Καλή τύχη, Τζο. Πάμε στη Ρωσία, γιατί έχουμε φάει το χρόνο και πρέπει να σεβαστούμε και τα όρια τα χρονικά. Μια περίεργη ανακοίνωση, τη διαβάζουμε υπογραμμίζοντας ότι αυτές οι αναφορές πιθανόν να είναι και ένα ζήτημα ψυχολογικού πολέμου, έτσι. Η Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού της Ρωσίας, FSB, δημοσίευσε αποκρυπτογραφημένα μηνύματα της Ουκρανίας που δείχνουν ότι οι αμερικανικές αρχές διαβουλεύονται με τον αρχηγό του επιτελείου της Ουκρανίας, Αντρί Γερμάκ, αρχηγό του επιτελείου του Προέδρου της Ουκρανίας, έτσι, είναι ο κορυφαίος σύμβουλος του Ζελένσκι. Άρα διαβουλεύονται οι αμερικανικές αρχές με τον Αντρί Γερμάκ και με τον πρώην διοικητή των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων Ζαλούζνη και πρώην πρόεδρο του Ουκρανικού Κοινοβουλίου, για να δουν ποιος θα αντικαταστήσει το Ζελένσκι. Λένε, εντάξει παιδιά, αυτός μας τελείωσε, απόσυρση. Η νέα ουκρανική επίθεση δεν θα ξεκινήσει φέτος παρά τη βοήθεια που δίνει το ΝΑΤΟ. Γράφουν οι New York Times. Λένε ότι παρά τα νέα όπλα αξίας δισεκατομμυρίων που υποσχέθηκαν τα κράτη-μέλη, δεν είναι δυνατόν το 2024 να έχουμε μια νέα αντεπίθεση. Η Ζαχάροβα είπε ότι η Ουκρανία ετοιμάζεται να ανατινάξει, όπως έκανε στο Κάχκοβα, λέει η Ρωσία, άλλα 2 φράγματα και να τα φορτώσει στη Ρωσία. Και βγήκε μετά η Ουκρανία και είπε, διαψεύδουμε ότι σχεδιάζουμε προβοκάτσια. Κατασβέστηκε φωτιά που προκλήθηκε σήμερα το πρωί από επιδρομή ενός ντρόν σε τερματικό σταθμό πετρελαίου στην περιφέρεια Ροστόφ. Ο Πολωνός Υπουργός Εξωτερικών Ράντοσλαβ Σικόρσκι, μια πολύ σημαντική είδηση, ανακοίνωσε χθες Παρασκευή ότι με βάση τη συμφωνία ασφάλειας που υπέγραψαν Ουκρανία και Πολωνία, ότι εξετάζουν, που υπάρχει αυτό
μέσα στο κείμενο της συμφωνίας να καταρρίπτουν ρωσικούς πυράβλους που μέσα στον Ουκρανικό εναέριο χώρο πριν φτάσουν που κατευθύνονται στην Πολωνία. Και σε αυτό λέει είναι σύμφωνη η Ουκρανία. Είναι ένα θέμα να το παρακολουθούμε που μπορεί να προκαλέσει σοβαρή αντίδραση της Ρωσίας. Αυτό όχι, αυτό θα σας το πω αύριο, είναι πολύ τέτοιο, δεν μπορώ με υποπίεση χρόνου, είναι τρομερό για το ρόλο των βιομηχανικών όπλων στους πολέμους και στο συγκεκριμένο πόλεμο. Το λέει Αμερικανός αυτό, αφήστε να το πούμε αύριο. Ο Πεσκόφ λέει ότι η Ρωσία διαθέτει τα μέσα για την αποτροπή της ανάπτυξης αμερικανικών πυράβλων μακράς ακτίνας δράσης στην Ευρώπη. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι μπορεί να έχει δηλαδή. Πώς θα το αποτρέψεις. Το Foreign Policy κάνει μια αναφορά ότι η Ουκρανία πήρε αρκετά πράγματα, αλλά δεν πήρε αυτό που ζητούσε, ούτε την ολόκληρη την στρατιωτική βοήθεια που ζητούσε, ούτε όμως την ημερομηνία ένταξης. Πήρε, λέει, Patriot, πήρε F-16 και μία μοίρα μαχητικών MiG-29 από την Πολωνία θα πάρει, τα οποία η Πολωνία λέει για να τα δώσω πρέπει πρώτα να τα αντικαταστήσω με δυτικά, με F-16 πιθανόν. Πάμε τώρα στα F-16. Μέχρι το τέλος του καλοκαιριού η Ουκρανία θα παραλάβει 6 F-16 και συνολικά 20 μέχρι τέλος του έτους. 6 μέχρι τέλος του καλοκαιριού, άλλα 14 μέχρι τέλος του έτους. Το Bloomberg λέει ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα που σχετίζονται με τις κλίμακες ανταλλακτικών και το πρόβλημα της γλώσσας μεταξύ των Ουκρανών χειριστών και των ξένων εκπαιδευτών τους που συνεχίζει να υφίσταται. Επίσης, 3 είναι τα βασικά ζητήματα. Πρώτον, τα αεροπλάνα θα πρέπει να ξεκαθαριστεί για να... τι αποστολές θα πάρουν, αναγνώρισης ή μάχης. Αν είναι αναγνώριση πρέπει να έχουν άλλη διαμόρφωση, αν είναι μάχης πρέπει να έχουν άλλη διαμόρφωση, ακόμα δεν έχει αποφασιστεί. Δεύτερον, δεν έχει πολλούς διαδρόμους προσγείωσης-απογείωσης που να είναι ειδικά κατασκευασμένοι για αυτά. Τα σοβιετικά αεροσκάφη είχαν άλλες απαιτήσεις, δηλαδή και σε σκόνες και σε πετραδάκια ήταν πιο ανθεκτικά. Γι' αυτό δεν είχαν ποιοτικούς διαδρόμους στα αεροδρόμια τους. Τώρα λοιπόν χρειάζονται ποιοτικούς γιατί θα παθαίνουν ζημιές. Και το τρίτο είναι ότι οι κλίμακες ανταλλακτικών και υποστήριξης είναι πολύπλοκα και δεν υπάρχουν, και υπάρχει πρόβλημα με τη συντήρηση και με τους μηχανικούς. Και υπάρχει φυσικά και τα καταφύγια, έτσι. Πού θα τα βάλεις? Άμα είναι ανοιχτά μπορεί να τα καταστρέψουν. Υπάρχει ένα τρομερό θέμα με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, δεν μπορούμε να το πούμε απόψε. Απλά θα πούμε την τελευταία είδηση. Το Λετονικό Συνταγματικό Δικαστήριο επικύρωσε την απόφαση να παραδίδονται πλέον μαθήματα στα λετονικά στα ως τώρα ρωσόφωνα σχολεία, αποφαινόμενο ότι η εκπαιδευτική μεταρρύθμιση είναι σύμφωνη με το Σύνταγμα της Βαλτικής χώρας και προς τις διεθνείς υποχρεώσεις της. Λοιπόν, όταν το 1991 η Λετονία ανεξαρτοποιήθηκε, ξύπνησε έχοντας μέσα στο έδαφος της επικράτειας της Λετονίας 27% Ρώσους, όχι ρωσόφωνους, Ρώσους, που σημαίνει ότι ο ένας στους 3 είναι Ρώσος. Και μέχρι τώρα υπήρχαν 90 σχολεία νομίζω, για να δω, υπήρχαν 150 σχολεία που έκαναν εκπαίδευση στα ρωσικά και 90 δίγλωσσα. Η χώρα έχει 1,8 εκατομμύρια κατοίκους, αντιλαμβάνεστε ότι περίπου 500.000-600.000 είναι Ρώσοι. Τώρα λέει σε μια μέση σχολική χρονιά στο σύνολο των 200.000 μαθητών 140.000 ανήκουν σε λετονικές οικογένειες και 50 σε ρωσόφωνες. Δηλαδή ο ένας στους 3 είπαμε, μπορεί και παραπάνω. Και εδώ λέει δεν θα κάνουν στη μητρική τους γλώσσα, δεν θα κάνουν εκπαίδευση, θα κάνουν μόνο στα λετονικά. Απόφαση της Λετωνίας είναι αυτή, δεν έχουμε κανένα λόγο.
εσείς μόνο βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Αυτό θα αποτελέσει μία αιτία κρίσης στις σχέσεις Ρωσίας και Λεττονίας, σύμφωνα με την εκτίμησή μας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι κάναμε μία δυνατή εκπομπή. Θυμίζω την εκδήλωση της 5ης 18 Ιουλίου, ώρα 8 το βράδυ, στην οδό Ψαρομιλίγκου 27-29, στον αύλιο χώρο της Ευξήνου Λέσης Αθηνών. Θα κάνουμε την εκδήλωση επετειακή για την Κύπρο, με κορυφαίους ομιλητές. Η είσοδος είναι ελεύθερη, θα είναι μια, πιστεύω, τρομερή εκδήλωση. Πρέπει να είμαστε εκεί φυσικό το τρόπο. Αφήστε τα νοητικά και τα δούμε στο διαδίκτυο. Όσοι μπορείτε και είστε στην περιοχή, πιστεύω ότι πρέπει να δώσετε το παρόν. Μαχητικό παρόν. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.